Λοιπόν, όπως καταλάβετε, θα αρχίσω πρώτα για να κάνω τη συλλογή. Επειδή θα είναι λίγο πιο βαρύ τώρα, όσοι είναι εκπρόσωποι συλλόγων οι οποίοι δεν θέλουν να υπογράψουν κάτι όσο αφορά την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ασσυρίων, με όλα αυτά που θα πω, καλύτερα να φύγουν τώρα. Γιατί μετά θα δυσκολευτούν πολύ την ώρα που θα μιλήσω, γιατί θα μιλήσω και ονομαστικά και ελπίζω απλώς να είσαστε προετοιμασμένοι. Γιατί έχει τον κατάλογο η μικρή, άρα θα δίνω ένα δίλεπτο. Ο Κυριάκος είναι ειδικός για το λεπτό σιωπής, αλλά επειδή εγώ είμαι της στρατηγικής, προτιμώ το δίλεπτο θορύβου. Έτσι φεύγουν διακριτικά όσοι θεωρούν ότι μπορεί και στο τέλος ο Λιγερός να του ζητήσει και υπογραφές. Γιατί θα γίνει. Γιατί προσέξτε, μπορεί εύκολα να λέμε το κράτος δεν κάνει τίποτα, αυτοί δεν κάνουν τίποτα. Ωραία, αλλά σε επίπεδο συλλόγου τι κάνουμε. Μήπως είμαστε κρατικοί φορείς. Ωραία. Άρα, ένα πρώτο πράγμα που πρέπει να πω, γιατί είναι σίγουρο, επειδή ο Μάριος είναι από μόνος του είναι ένα think tank. Ο Μάριος δεν έχει ανάγκη από δύο ανθρώπους για να, όχι για να τσακωθεί, αυτό έχει βρει φίλο από την κατάλαβα. Αλλά είναι ένα think tank. Είναι πολλοί από εσάς που μπορεί να μην καταλάβαν όλες τις ιδέες του Μάριου. Απλώς είναι μερικοί από εσάς που με εμπιστεύονται και μπορώ να σας πω ότι είναι καλές. Άρα όταν θα ξανακοιτάξετε το βίντεο, γιατί ο Μάριος βέβαια έχει μια σχέση με την γραμμική έννοια μη ευκαιρία. Τόσες περιστροφές για μία γραμμή, Μάριο, εντάξει, δηλαδή. Για να σε παρακολουθήσουν είναι λίγο δύσκολο. Για μου κάνει κομπλιμέντο. Ναι, αυτό είναι κομπλιμέντο. Λοιπόν, γιατί είστε πιο ρημανικοί. Γιατί είσαι φίλος. Γι' αυτό. Άρα λέω απλώς ότι είναι σωστές αυτές οι ιδέες. Θα κάνουμε μερικές παρατηρήσεις για να τις ενισχύσουμε, Μαρή, μάλιστα. Εντάξει, όχι παρατηρήσεις. Μερικές φορές τα πάνε λένε παρατηρήσεις και μετά είναι ακριβώς το αντίθετο. Άρα είναι σωστό το πλαίσιο. Είμαι πολύ χαρούμενος που είστε και οι τρεις εδώ. Προσέξτε, γιατί είμαι πολύ προσεκτικός σε αυτά που λέω. Δεν είμαστε σε επέτειο, δεν είμαστε σε κανονική εκδήλωση, είμαστε σε ημερίδα και στην πραγματικότητα. Ναι, όχι, ποιος είπε διάλυση. Λάθος. Γιατί όταν βλέπεις ότι οι χαιρετισμοί κρατούν μία ώρα, ότι ο Μάριος τελειώνει από το 5ο λεπτό και κρατάει μισή ώρα παραπάνω, καταλαβαίνεις ότι ο Λιγερός θα κάνει φυσικό αέριο. Άρα είναι όντως ημερίδα. Γι' αυτό είπαμε μόνο δύο, γιατί αλλιώς θα ήταν διημερίδα. Λέω λοιπόν ότι έχει μεγάλη σημασία που είμαστε μαζί, που είσαστε μαζί. Είναι σπάνια να είστε μαζί. Είσαστε συχνά δίπλα ο ένας από τον άλλον, αλλά όχι μαζί. Νομίζω ότι τώρα έχετε όλοι και οι τρεις σας εντοπίσει σε πολύ βασικό θεμελιακό επίπεδο ότι έχει μεγάλη σημασία να είσαστε μαζί. Αυτό να το θυμάστε κάθε φορά που δεν θα είσαστε μαζί. Θα ήθελα, γιατί πρέπει να κάνω και παρατηρήσεις και στους μαθητές μου, να προσέχεις, Γιάννη, όταν χρησιμοποιείς πράγματα του δασκάλου και μετά τα κάνεις λίγο πιο απλά. Τριάδα δεν είναι μόνο για το χριστιανικό. Η τριάδα θα την δεις τώρα εδώ. Άμα βγάλω έναν από τους τρεις, πρέπει να σας λείπει. Προσπαθώ να σας πω ότι δεν έχουν νόημα άμα δεν είναι οι τρεις μαζί. Προς το παρόν, βάζουμε τον έναν, μετά σε άλλη εκδήλωση βάζουμε τον άλλον. Αυτό εδώ είναι μονάδες. Όταν βάζουμε λοιπόν τρεις μονάδες, δεν είναι τριάδα. Η τριάδα είναι όπως είναι τα κουάκ. Είτε έχεις και τα τρία μαζί ή δεν τα έχεις. Πρέπει λοιπόν εμείς να συνειδητοποιήσουμε ότι συστηματικά, ακόμα και αν δεν θέλετε να μιλάνε και οι τρεις, πρέπει να βρίσκονται και οι τρεις, όχι για ευθυμοτυπικούς λόγους, αλλά για ένα πρακτικό λόμπι που φαίνεται. Είστε πολύ ενοχλητικοί για τη Λουκία, έτσι τρεις μαζί. Και μου αρέσει ότι ο καθένας έχει την προσωπικότητα, ελπίζω να το είδατε. Ο ένας έχει σακάκι με γραβάτα, ο άλλος δεν έχει τη γραβάτα και ο άλλος δεν έχει το σακάκι.
Για να μην νιώθεις, κοιτάξτε. Εγώ είμαι πιο πίσω και τους πρόχνω και τους τρεις. Άρα, τι θέλω να σας πω. Θέλω να σας πω ότι πρέπει ο καθένας να έχει τη δικιά του ιστορία. Είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι έχουμε μια ιστορία η οποία είναι κοινή, αλλά δεν είναι ταυτόσιμη. Σε αυτό μάλλον πρέπει να προσέξετε το 2015 είναι πραγματικά για την γενοτομία των Αρμενίων και πρέπει τα άλλα δύο να μπουν και δεν είναι αυτό. Άρα μην μπερδευτούμε στις ημερομηνίες, ώσπου να έχουμε μια ημερομηνία η οποία, το έχει πει και ο Μιχάλης Παραλαβίδης, θα ήταν καλό να έχουμε μια κοινή ημερομηνία, όπως έχουμε για τα θύματα του ναζισμού, να είναι και για τα θύματα του κεμαλισμού γενικό πλαίσιο. Εδώ θα μπορούσαμε σε αυτή την ημερομηνία να μπορούμε να πούμε είναι τάδε χρονολογία κτλ. Αυτό λοιπόν που έχει σημασία, γιατί δεν θα το πιστεύατε πριν κάνουμε αυτή τη διάλεξη, ότι μπορεί και να γελάσουμε. Βλέπετε αυτό το τίτλο και λέτε ας πούμε οι άντρες στις γυναίκες τους, η γυναίκα στον άντρα της, θα πάμε εκεί γιατί θα δεις, θα γελάσουμε. Ποιος το είπε? Όμως τώρα ποιος δεν γέλασε? Τι θέλω να σας πω. Αυτά εδώ, μόνο και μόνο που γελάτε, ενώ είσαστε η συνέχεια από αυτούς που γενοκτονήθηκαν, είναι ήδη αντίσταση. Θα ήταν καλό να έχουμε ένα λεπτό γέλιο σε μερικές εκδηλώσεις, τότε θα καταλαβαίναμε ότι, όπως το είπες πολύ στεγνά και απλά, όταν ο άλλος σε βασανίζει και συνεχίζει να γελάς, είναι ένα πρόβλημα. Και επειδή έχουμε εμείς και την τάση να έχουμε και φιλοσοφικό υπόβαθρο, άμα θυμηθείτε τον Επίκλητο, σε κάποια φάση, καταλάβεις Κωστή, εσύ που ξέρεις από δύναμη, τον βασανίζουν λοιπόν τον Επίκλητο και λέει λοιπόν στον ιδιοκτήτη του, αν συνεχίσεις θα μου σπάσει το χέρι. Το βάζαν αυτό. Όλος συνεχίζει να τον ακούει, το σπάζει και τι του λέει, βλέπεις, το σπάσεις. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς νιώθει αυτός που είναι βάρβαρος όταν εσείς συνεχίζει να έχεις αυτό το ίδιο. Πρέπει λοιπόν να μην χάσετε το γέλιο σας. Όταν ο βάρβαρος σας βλέπει να κλαίτε, αδιαφορεί. Είναι αυτό που ήθελε. Όταν σας βλέπει να γονατίζετε, χαίρεται. Όταν σας βλέπει να γελάτε, ενοχλεί. Εμείς λοιπόν είμαστε της ενόχλησης. Άρα σας προειδοποιώ, σήμερα θα γελάσουμε γιατί θα μιλήσουμε για στρατηγική και θα μιλήσουμε πώς μπορούμε να είμαστε αποτελεσματικοί και όχι απλώς να είμαστε κόπανοι που κλαίνουν. Γιατί όταν είμαστε κόπανοι που κλαίνουν, νομίζουμε ότι άμα πάμε στο δικαστήριο και πούμε έχουμε δίκιο, θα πούνε έχουν δίκιο. Γεια σας και μετά φεύγουν. Μα δεν πάει έτσι. Εγώ δεν έχω δει κανένα δικαστήριο να ασχολείται με το δίκαιο. Αλλιώς δεν το ξέραμε. Θα λεγόταν νομικό. Λέγεται δικαστήριο, γιατί υπάρχει δίκη. Στη δίκη υπάρχει στρατηγική. Υπάρχει τέχνη, υπάρχει τακτική. Υπάρχει προπαγάνδα. Υπάρχει επαγγελματισμός. Υπάρχει αθωότητα. Υπάρχει το θύμα που βγαίνει εκεί πέρα και είναι σίγουρο ότι θα είναι θύμα. Δηλαδή τον βλέπετε να βγαίνει στο δικαστήριο και λέτε εντάξει, αυτός είναι εκβαμμένη. Και λέτε μα έχει δίκιο. Κι όμως έχει δίκιο. Άρα η ιδέα λοιπόν είναι εξή. Ας βάλουμε ξανά το πλαίσιο με τον Λέμκιν για να καταλάβετε πώς θα πάμε. Λέμκιν, μετά Στάντον και στρατηγική de facto. Ας πούμε ότι δεν έχουμε πετύχει απολύτως τίποτα. Δεν υπάρχει καμία αναγνώριση για έναν πολύ απλό λόγο, δεν υπάρχει καν λέξη. Φανταστείτε λοιπόν ότι είμαστε εκείνη την περίοδο και είναι το πρόβλημα που είχε ο Λέμκιν. Δηλαδή, πολύ συχνά το λέμε και ακόμα και οι δικοί μας εδώ, ακόμα και οι δικοί μου εδώ, συνεχίζουν να λένε λανθασμένες εκφράσεις και να λένε ας πούμε αρμενική γενοτονία, να λένε ασσυριακή γενοτονία, να λένε ποντιακή γενοτονία, ενώ όλες αυτές είναι τουρκικές γενοτονίες. Είναι τόνο. Άρα, αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι ένιωθε ότι δεν μπορούμε πια να λέμε σφαγή. Τώρα θα δείτε,
Μπορεί να φανταστείτε, ας πούμε, τι κοινό έχουν αυτοί οι 4 τώρα. Τόσο ότι είναι καθισμένοι εδώ. Στην πραγματικότητα αυτό που είναι εντυπωσιακό είναι ότι ο Λέγκιν είναι το κοινό του στοιχείο. Θα καταλάβουμε σιγά σιγά για ποιο λόγο. Ο Μάριος σίγουρα ξαφνιάζεται και θα μου λέει ότι σίγουρα οφείλεται στο όνομά του που είναι αυτοκινητόδρομο. Έχεις προσέξει, το δικό μου είναι πιο σύντομο και είναι μονοπάτι, μάλλον θα είναι καλντερίνη. Λοιπόν, ο Λέγκιν τα αρχεία του ξέρεις που είναι. Είναι στη Ουάσιγκτον. Ωραία. Τα αρχεία λοιπόν χρησιμοποιούν τα 3 παραδείγματα εκεί πέρα και βρίσκονται στη Ουάσιγκτον όσον αφορά τα αρχεία, το αρχαιακό υλικό. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι να σκεφτείτε το εξής. Ότι η λέξη, και δυστυχώς το ξεχνάμε στα ελληνικά, genocide, και παρόλο που μπορεί μερικούς να τους ενοχλεί όταν ο Μάριος πετάει κάπου ένα αγγλικό, να θυμάστε, το λέω και για τον Δήμητρη, γιατί βλέπω ένα ύφος χαμογελαστό, ότι επειδή το λέμε εμείς γενοκτονία, στο τέλος ξεχνάμε ότι δεν φτιάχτηκε με αυτόν τον τρόπο. Φτιάχτηκε τεχνικά, ειδικά, με μία λέξη ελληνική, το γένος, και με μία λέξη, το σαν του είναι, είναι στην πραγματικότητα είναι λατινική. Αυτός λοιπόν επινόησε μία λέξη που εξ αρχής να είναι ένα μείγμα από τα ελληνικά και τα λατινικά για να νιώθουν όλοι ότι είναι σε αυτό το πλαίσιο, το κοινό. Όταν το μεταφράζουμε μετά ως λέξη γενοκτονία, δεν θυμόμαστε αυτό το στρατηγικό μίξ. 2 γλώσσες, μία στρατηγική. Εδώ λοιπόν πρέπει να καταλάβετε ότι κάθε φορά που λέτε σφαγή, κάθε φορά που χρησιμοποιείτε μία άλλη λέξη από τη λέξη γενοκτονία, στην πραγματικότητα βοηθάτε την τουρκική προπαγάνδα. Γιατί η τουρκική προπαγάνδα δεν έχει κανένα πρόβλημα με την έννοια της σφαγής. Διότι δεν διώκεται η σφαγή έτσι όπως είναι η λέξη. Δεν υπάρχει. Άρα, στην πραγματικότητα πρέπει συνεχώς να καταλαβαίνουμε ότι πρώτον, όλη η προσέγγιση που αφορά το θέμα της γενοκτονίας δεν είναι κομματική. Είναι πολύ απλό. Ό,τι θα πω τώρα μην ευρεάσετε, εντάξει. Όταν ασχολούμαι λοιπόν με την γενοκτονία των Ποντίων, συνήθως μου λένε ότι είμαι δεξιός. Όταν ασχολούμαι με την γενοκτονία των Αρμενίων, συνήθως μου λένε ότι είσαι αριστερός. Όταν ασχολούμαι με την γενοκτονία των Ασσυρίων, δεν μου λένε τίποτα ή δεν ξέρουν πού είναι οι Ασσύριοι. Εκεί δεν έχει τέτοιο. Ναι, αυτό. Και τι θέλω να σας πω. Λοιπόν, το γελίο της υπόθεσης είναι ότι ο καθένας έχει τις δικές του συνθήκες, άρα σου λέει στην Ελλάδα φαίνεται να είναι πιο πολύ αυτό, άρα επειδή ασχολείσαι με αυτό, είσαι πιο πολύ με αυτό. Όταν ανακαλύπτουν ότι είσαι ακριβώς το αντίθετο σε άλλο πλαίσιο, στο τέλος έχουν το πρόβλημα που έχετε με τον Αρλεκίνο, όταν θέλετε να του βάλετε ένα χρώμα. Αυτό που πρέπει να καταλάβουν λοιπόν με τον Λέγκιν είναι ότι δεν προσπάθησε να αναδείξει μία γενοκτονία. Ο Λέγκιν έχει ένα πρόβλημα για όλους σας βέβαια, θα καταλάβετε τι είναι. Πρώτα απ' όλα ο Λέγκιν δεν είναι Έλληνας, δεν είναι Πόντιος, δεν είναι Μικρασιάτης, δεν είναι Αρμένης, δεν είναι Ασσύριος. Άρα λέγεται Λέγκιν, τι να κάνουμε. Επειδή είναι Ραφαήλ, καταλαβαίνετε ότι είναι εβραϊκής καταγωγής. Όταν λοιπόν επινοεί αυτό, θα έχετε όλη την εντύπωση ότι σίγουρα το κάνει για την εβραϊκή γενοκτονία. Είναι το κλασικό που θα λέγατε, δηλαδή με τι μπορεί να ασχοληθεί ένας Εβραίος που ασχολείται με την γενοκτονία, σίγουρα θα είναι με την εβραϊκή γενοκτονία. Μα είναι λάθος. Σοπλά. Γιατί έχει ήδη αναγνωριστεί εκείνη τη στιγμή και το θέμα βέβαια, επειδή υπάρχει δίκη της Νιρεμβέργης, δεν μιλάμε ακόμα για αυτή τη λέξη. Στην πραγματικότητα θα εφαρμοστεί αυτή η λέξη πραγματικά σοβαρά στο χάρτη του ΟΗΕ το 1948. Από εκεί και πέρα θα μπορέσουμε να μιλήσουμε για γενοκτονία. Άρα γιατί το κάνει? Το κάνει γιατί πρέπει να βρούμε ένα όνομα. Θα μου πείτε γιατί είναι τόσο σημαντικό να έχουμε έναν όνομα. Έχει σχέση με την αποτελεσματικότητα. Πώς μπορείς να κατηγορήσεις κάποιον για ένα έγκλημα που δεν μπορείς να ονομάσεις? Τόσο απλά. Το πρώτο πράγμα που θα κάνει το δικαστήριο θα πείτε τον κατηγορείτε για ποιο λόγο. Και εσείς θα πείτε για, δεν ξέρω πώς να το πω, πάνω είναι πολύ κακό. Μάλιστα, το ξέρουν οι Αρμένοι
στην πραγματικότητα γελάσατε με το πολύ κακό, αλλά άμα σκεφτείτε πόσοι Αρμένοι ονομάζουν μόνοι τους τη γενοκτονία των Αρμενίων, θα δείτε ότι στην πραγματικότητα μοιάζει με το πολύ κακό. Δηλαδή, στην πραγματικότητα δεν υπήρχε ακόμα η έννοια, άρα, αν θέλετε, είναι η μεγάλη δυστυχία. Αν τα βάλετε λοιπόν όλα μαζί, θα καταλάβετε ότι αυτό που σκέφτηκε ο Λέμκι ως νομικός είναι ότι για να πάει στο δικαστήριο πρέπει το δικαστήριο να έχει αρμοδιότητα. Για να έχει αρμοδιότητα πρέπει να υπάρχει έγκλημα με ονομασία. Για να ξέρουμε σε ποιο δικαστήριο θα αποφανθούμε για να κάνουμε αυτό. Αυτό λοιπόν που γίνεται, αν θέλετε, είναι ότι η γενοκτονία έχει έναν νομικό όρο. Χάρη που είπατε το θέμα των αριθμών, γιατί πολύ συχνά μπερδευόμαστε σε αυτά και να ρωτιόμαστε για κάθε γενοκτονία πόσα είναι τα θύματα κτλ. Ένα πράγμα που κάνουμε συστηματικά είναι ότι μιλάμε για νεκρούς. Μα όλοι σε κάποια φάση θα είμαστε νεκροί. Άρα είναι γελίο. Πρέπει να λέμε γενοκτονημένοι. Αλλιώς δεν υπάρχει καμία κατηγορία. Μπορεί να έχετε πεθάνει για οποιοδήποτε λόγο. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία λοιπόν στο θέμα της γενοκτονίας εδώ είναι η συστηματική εξόντωση, εντάξει, συστηματική καταστροφή. Πολύ συχνά όταν ακούμε την καταστροφή έχουμε την εντύπωση ότι το σημαντικό είναι η καταστροφή. Ενώ το σημαντικό είναι η συστηματική. Μόλις υπάρχει συστηματική, και αυτό αν θέλετε έρχεται ανάποδα σε αυτά που έλεγε ο Μάριος Στρατονίδης, είναι ότι για να γίνει αυτό πρέπει να υπάρχει ένα σύστημα. Για να υπάρχει ένα σύστημα πρέπει να υπάρχει μια προπαγάνδα, να υπάρχει μια τακτική, μια στρατηγική, μια εφοδιαστική αλυσίδα η οποία μπορεί, συνδυάζοντας όλα αυτά, να εξοντώσει. Γιατί κάτι που δεν προβλέπουμε είναι το εξής. Όλοι σας μπορεί να σκοτώσετε τον διπλανό σας. Όλοι σας. Λίγοι από εσάς θα μπορούν να σκοτώσουν όλους αυτούς που είναι μέσα στην αίθουσα. Πολύ λίγοι από εσάς θα μπορέσουν να σκοτώσουν όλη την περιοχή. Αυτό που δεν συνειδητοποιείται είναι ότι όταν μιλάμε για 353.000, για 700.000, για 1,5 εκατομμύριο, χρειάζεται πολύ μεγάλη τεχνική και χρειάζεται πολύ μεγάλη αποτελεσματικότητα. Άρα, στην πραγματικότητα η γενοκτονία σας στέλνει εξ αρχής κάτι. Ότι μόλις υπάρχει γενοκτονία, υπάρχει από τη μια μεριά ένα θύμα που δεν έχει καταλάβει τι γίνει, γιατί δεν πρόλαβε, δεν είμαστε σε φάση πολέμου, και από την άλλη πλευρά έχουμε έναν που είναι πολύ έμπειρος, με μια στρατηγική, μια γεωπολιτική, ένα ολόκληρο πλαίσιο, το οποίο είναι φτιαγμένο για ένα στόχο. Που σημαίνει ότι πρακτικά, εφόσον γίνεται η γενοκτονία, βέβαια, αυτοί που επέζησαν είναι σε μειονεκτική θέση εξ αρχής. Αρχίζουν λοιπόν τα πράγματα στραβά και μετά. Μπορεί να σας ξαφνιάζει. Μπορεί να μην σας φαίνεται χριστιανικό, αλλά στις γενοκτονίες τα προβλήματα είναι και μετά το θάνατο. Αυτή η περίοδο νομίζουν μερικοί ότι είναι μόνο πριν. Πρέπει λοιπόν να ασχοληθούμε με αυτό και να μιλήσουμε και για τον Στάντον για να καταλάβετε πώς με την έννοια της γενοκτονίας, η οποία δεν εμπεριέχει τον αριθμό των θυμάτων, εντάξει, μπορούμε τώρα λοιπόν να καταλάβουμε ότι επειδή ακολουθεί μια στρατηγική, αυτή η στρατηγική είναι καλό να την αναλύσουμε. Αυτό το έκανε ο Στάντον, ο οποίος δεν λέγεται ούτε Σταντονίδης, ούτε Σταντονιάν. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Ωραία. Άρα πάλι αυτός ο άνθρωπος, τι να κάνουμε, ασχολείται με ένα θέμα που δεν τον αφορά. Είναι επειδή αυτός ο άνθρωπος, όπως και ο προηγούμενος, ασχολούνται με την ανθρωπότητα, άρα αφορά όλους τους ανθρώπους, γιατί οι γενοκτονίες που έχουν υποστεί οι λαοί είναι απλώς ότι έχουν επιλεχθεί για έναν ειδικό ρόλο, αλλά στην πραγματικότητα είναι πάνω τη γενοκτονία, άρα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Τα 8 στάδια, εντάξει, τα 8 στάδια της γενοκτονίας είναι μία αναστρέψιμα. Άρα θα περάσουμε από τα 8 στάδια. Στην πραγματικότητα, αυτό που θα μπορούσατε να πείτε, και βλέπετε ότι υπάρχει ήδη ένα σημείο, το βλέπεις Μάριο με την πόλωση και είναι η προπαγάνδα,
τα 8 στάδια είναι η προετοιμασία του εγκλήματος για να μην υπάρχει ίχνος εγκλήματος. Δηλαδή, πριν το έγκλημα, σκέφτεστε ήδη πώς δεν θα φανεί το έγκλημα. Και χρησιμοποίησε ο Μάριος την έκφραση μαφιόζικο, είναι μια εκφυλισμένη έννοια, αλλά καταλαβαίνετε τι εννοεί. Εννοεί ότι στο τέλος, το συνδύασες με την Ομέρτα, στην πραγματικότητα δεν ξέρουμε καν ποιος ήταν εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι ένα κλασικό παράδειγμα που να σας πω, έναν τομέα που μπορεί να σας ξαφνιάσει όπου χρησιμοποιείται, είναι η πολεοδομία. Η πολεοδομία. Παίρνετε ένα κτίριο, θέλετε να φτιάξετε ένα καινούριο κτίριο, αρχίζετε να λέτε ότι αυτό το κτίριο δεν είναι ακριβώς κτίριο. Και δεν είναι και πολύ ωραίο. Και τώρα είναι και λίγο βρώμικο. Και θα ήταν καλό να το καθαρίσουμε. Αλλά ποιος τρόπο που θα το καθαρίσουμε είναι πολύ κοστοβόρο. Αλλά επειδή είναι πολύ κοστοβόρο, να το βγάλουμε. Δεν το βγάζετε, μετά κανένας πια δεν θυμάται πώς ήταν εκεί η περιοχή με το κτίριο. Και μετά βάζετε ένα καινούριο κτίριο. Και είναι όλοι ευχαριστημένοι. Δεν θα δώσω ονόματα, να μην έχετε ενιοχές στην ευχαρίστησή σας. Κατηγοριοποίηση ανθρώπων που διαιρούνται σε στρατόπεδο. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι μια μορφή ταξινόμησης. Τι είναι οι άνθρωποι, τι δεν είναι. Επειδή ο Μάριος χρησιμοποίησε και παραδείγματα, έχει ενδιαφέρον να θυμάστε με τα παραδείγματα γιατί είναι βιωματικά και μερικές φορές γίνονται πιο κατανοητά. Όταν ήμασταν στο παρέτητο των Ηνωμένων Εθνών, σε κάποια φάση η Τουρκία είπε εναντίον της Κύπρου, Μάρια, είπε ότι άμα βγάλετε τους πολίτες στην εισβολή του 1974 και χρησιμοποιήσετε μόνο τους στρατιωτικούς, τότε τα περισσότερα θύματα είναι δικά μας. Οι Κύπροι που ήταν εκεί πέρα ήταν η πρώτη φορά που άκουγαν τέτοιο επιχείρημα. Άρα όταν μου είπαν, καλά, εσύ πώς το βλέπεις αυτό, πώς το απαντάς αυτό, είπα πολύ απλά, αυτό που λένε τώρα είναι η απόδειξη ότι υπάρχει ασυμμετρία. Δηλαδή, αν ήταν σε φάση εντελώς πολέμου κλασική, θα είχαμε του ίδιου τύπου θύματα, γιατί θα είχαμε στρατιωτικούς με στρατιωτικούς. Όταν από μια μεριά βάζετε στρατιωτικούς εναντίον βέβαια ανθρώπους που δεν είναι στρατιωτικοί, όταν θα βγάλετε τους ανθρώπους, τα περισσότερα θύματα θα είναι στρατιωτικοί. Βέβαια μου είπε να τη σκέφτομαι παράξενα, αλλά επειδή έπρεπε να το χρησιμοποιήσουμε, μετά το μεταφράσαμε στα γαλλικά, εφόσον το είπα στα γαλλικά, η Τουρκία δεν κατάλαβε τι έλεγα, δεν πρόλαβε να απαντήσει, γιατί είχε δικαίωμα 1,5 λεπτό για να απαντήσει. Έτσι πέρασε κανονικά και μετά μπορούσαν να το διαβάσουν στο σπίτι τους. Γιατί έχει σημασία, όταν είσαστε στο Παλάτι των Ηνωμένων Εθνών, την ώρα που μιλάτε, άμα σας δίνουν 1,5 λεπτό, θα καταγραφεί μόνο το 1,5 λεπτό. Που σημαίνει εδώ, να μην σας το πω διακριτικά, ότι για τους χαιρετισμούς σας θα πρέπει να κάνετε άλλη εκπαίδευση. Γιατί μοιάζετε περισσότερο με μένα παρά με τα κλασικά. Για τον συμβολισμό τώρα. Βλέπετε, ο συμβολισμός που κάνουμε πρώτα τις κατηγορίες. Δηλαδή υπάρχουν, ας πούμε, οι γέοι. Υπάρχουν τα παιδιά. Μετά υπάρχουν οι άντρες, οι γυναίκες. Θα μου πείτε τι έχει ενδιαφέρον να το κάνετε αυτό. Όχι. Δηλαδή, ο μέσος πολίτης δεν έχει την ίδια αντιμετώπιση των θυμάτων. Δηλαδή, άμα εσείς ακούσετε ότι σε ένα χωριό έσπασαν στο ξύλο γέρους. Σας λέω τις φράσεις. Εδώ τώρα θα κάνω τεχνικές προπαγάνδες. Είναι να ευχαριστηθεί ο φίλος μου ο Μάριος. Λοιπόν, τώρα σας λέω ακριβώς την ίδια φράση, αλλά σας λέω ότι σε ένα χωριό πλάκουσαν στο ξύλο γυναίκες. Σε ένα χωριό πλάκουσαν στο ξύλο παιδιά. Σε ένα χωριό πλάκουσαν στο ξύλο άνδρες. Θα δείτε ότι το τελευταίο είναι αυτό που σας ενοχλεί λιγότερο. Μα δεν φταίνουν ούτε αυτοί. Δεν σας έχω κάνει ορίσει ποιοι είναι. Απλώς έχετε την τάση, εδώ είναι το θέμα, αρχίζει, χωρίς να σας το πούν, να θεωρείτε ότι επειδή οι άνδρες είναι πιο δυνατοί, θεωρούμε ότι να χτυπάς παιδιά είναι χειρότερο. Επειδή οι γέροι είναι πιο αδύναμοι το ίδιο και βάζουμε διαφορετικές κατηγορίες. Και το βλέπετε λοιπόν στις γενοκτονίες τι κάνουν, βάζουν τους άνδρες από εδώ. Μόνοι τους. Μετά οι γυναίκες από εδώ. Οι οποίοι υποτίθεται θα σωθούν. Μετά τα παιδιά μόνα τους. Ενώ ξέρετε πολύ καλά τι διάρκεια επιβίωσης μπορεί να έχει ένα παιδί χωρίς τους γονείς του. Υποτίθεται ότι αρχικά είναι για να μην κάνουν τις δουλειές που θα κάνουν οι άντρες. Βλέπετε πώς πάει. Άρα εσείς στην αρχή λέτε εντάξει δεν πειράζει, θα τα καταφέρουμε. Μετά λοιπόν ο συμβολισμός. Όταν θα βάλετε τον συμβολισμό θα βάλετε ένα στίγμα. Δηλαδή, για μας
θα είναι, ας πούμε, οι τάδε έχουν μια μύτη έτσι. Οι τάδε έχουν αυτιά έτσι. Στην αρχή όταν το λέμε όλοι μας, που βέβαια στην Ελλάδα δεν το χρησιμοποιούμε ποτέ, έτσι δεν είναι? Χαμογελάτε. Πάνω δεν γελάστε. Πού είναι ενδεικτικό? Οι ενοχές φαίνονται από το ακροατήριο. Τι θέλω να σας πω? Θέλω να σας πω ότι το ρατσιστικό στοιχείο το έχουμε όλοι μας. Κάπου θα βρίσκουμε κάποιον για έναν λόγο ρατσιστικό. Αυτό που όμως που δεν καταλαβαίνουμε είναι ότι ο άλλος θα το χρησιμοποιήσει και εμάς θα μας φανεί, εντάξει, αφού την αλήθεια λέει. Έχουν όντως τη μύτη έτσι. Συνεχίζω. Σιγά σιγά λοιπόν ο συμβολισμός θα πει ότι έχετε βάλει ένα στίγμα σε κάθε άνθρωπο και δεν είναι ακριβώς πια η ίδια κατηγορία. Θα μου πείτε τι μας ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Επειδή πάει σταδιακά αυτό. Το σταδιακά είναι αυτό που είναι το πιο επικίνδυνο. Εντάξει. Να θυμάστε, επειδή έχουμε και τεχνίτες εδώ, ότι όταν κάποιος σας δώσει μια σφαλιάδα, να μην φοβάστε όταν το χέρι του είναι πολύ κοντά στη μούρη σας, αλλά όταν απομακρύνεται. Γιατί επανέρχεται. Άρα είναι το θέμα της προετοιμασίας. Άρα, εγώ το λέω και στις φορές, λίγο πιο σκληρές, είναι καλό, άμα θες να μην σε χτυπήσουν και να μην φας παλιάρα, να βάλεις το μάγουλό σου εντελώς πάνω στο χέρι του. Δηλαδή είναι πολύ δύσκολο. Η απανθρωποποίηση είναι ποια η ιδέα? Είναι η ιδέα ότι μερικοί άνθρωποι δεν είναι ακριβώς άνθρωποι. Τώρα θα μου πείτε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Όταν υπήρχε μία διαμάχη μεταξύ Ισπανών και Ινδιάνων, υπήρχε η λεγόμενη δίκη στο Βαλιαντολίδ, όπου ένας ιερέας προστάτευε τους Ινδιάνους λέγοντας ότι έχουν ψυχή και οι άλλοι έλεγαν ότι δεν έχουν. Έγινε λοιπόν όλη αυτή η δίκη, ο ένας χρησιμοποίησε την ρητορική, ο άλλος την μυευτική, τα κατάφερε η μυευτική, αλλά πρέπει να θυμάστε ότι εκείνη την εποχή κανένας δεν σκεφτόταν αν οι μαύροι είχαν ψυχή. Δηλαδή δεν πήγαιναν καν στο δικαστήριο. Δεν είναι ότι έχασαν το δικαστήριο. Μερικές φορές πρέπει να μην ξεχνάτε ότι όταν πηγαίνετε στο δικαστήριο πηγαίνετε για μια καταγγελία. Να θυμάστε λοιπόν τέτοιους λαούς όπου δεν υπάρχει καν η καταγγελία. Όταν λοιπόν λέτε απανθρωποποίηση, η ιδέα είναι ότι, και πολύ σωστά το είπε σε κάποια φάση, ότι δεν υποτιμώ τους λαούς επειδή εμείς είμαστε ιστορικοί δηλαδή, και δεν υπονοώ ότι άλλοι που δεν είναι. Αλλά στο τέλος καταλαβαίνουμε να μην το λέμε. Αλλά στην πραγματικότητα τι επιτρέπει? Επιτρέπει την ποσότητα. Όταν δεν μιλάμε πια για ποιότητα, μιλάμε για ποσότητα. Όταν αρχίζουμε να μιλάμε για ποσότητα, βάζουμε μια ταξινόμηση. Και λέμε αυτή πραγματικά είναι γνήσι. Αυτή είναι λιγότερο γνήσι, αυτή είναι ακόμα λιγότερο γνήσι. Τα ξέρετε, τα έχουμε ζήσει αυτά. Τα συστήματα τα χρησιμοποιούν. Μετά είναι η οργάνωση. Η οργάνωση είναι πάρα πολύ σημαντική. Προσέξτε, προς το παρόν δεν έχουμε θύματα. Δηλαδή, προς το παρόν τα θύματα δεν έχουν καταλάβει αυτά τα στάδια. Μπορεί να τα βλέπουν μόνο τοπικά. Η οργάνωση λοιπόν σημαίνει ότι η γενοκτονία θα αρχίσει να οργανώνεται. Δηλαδή, θα λένε, εσύ θα είσαι υπεύθυνος στη τάδε περιοχή. Όταν αυτό το λέτε, δεν καταλαβαίνετε ότι ο άλλος θα είναι πολύ σημαντικό να είναι αυτή στη τάδε περιοχή. Άρα τι κάνετε? Επιμερισμό περιοχών. Μετά βάζετε τάγματα. Μετά βάζετε δομές. Μετά τα βάζετε σε ένα δίκτυο. Και μετά όλο αυτό είναι προετοιμασμένο έδαφος, το οποίο θα είναι και η εφοδιαστική αλυσίδα. Αλλά προσέξτε, προς το παρόν δεν φαίνεται τίποτα. Δηλαδή ακόμα και κάποιος να σας δει να το κάνετε αυτό, εσείς θα πείτε ότι εγώ το κάνω για άλλο λόγο. Μετά η πόλωση. Εδώ είναι που έρχεται η προπαγάνδωση. Πολύ σημαντική. Είναι ότι εφόσον έχει γίνει η οργάνωση, μπορείτε να κάνετε την πόλωση. Η πόλωση ποια είναι? Είναι ότι χρησιμοποιείτε τη μάζα. Όλο τον λαό, όπου και να βρίσκεται, θα χρησιμοποιήσετε τη μάζα και θα χρησιμοποιήσετε αντανακλαστικά του για να το αλλάξετε. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα πολύ απλό. Ας πούμε, να σας πούν ότι 2 στις 3 γυναίκες προτιμούν αυτό το γάλα. Αν σας πούν ότι
66% των γυναικών προτιμούν αυτό το γάλα. Και άμα σας πούν ότι μία στις 3 γυναίκες δεν το θέλουν. Ελπίζω να καταλαβαίνετε ότι έχω πει 3 φορές το ίδιο πράγμα. Όμως, αντανακλαστικά, είναι μία από τις 3 φράσεις που σας φαίνεται πιο θετική και η μία σας φαίνεται πιο αρνητική. Ενώ αντικειμενικά ξέρετε ότι είναι ακριβώς το ίδιο. Αν όμως συστηματικά σας βάζουν το αρνητικό, εσείς ακούτε την ίδια πληροφορία, αλλά γίνεται παραπληροφόρηση. Αυτό λοιπόν που έχει μεγάλη σημασία στο θέμα της πόλωσης είναι η προπαγάνδα και ο επαγγελματισμός της προπαγάνδας, γιατί πώς λειτουργεί ο επαγγελματισμός της προπαγάνδας, είναι πολύ απλός, είναι αυτός που τη δέχεται, δεν το ξέρει. Είναι άλλο παράδειγμα, για να το χαρούν περισσότερο οι άντρες. Ας πούμε, βλέπετε περιοδικά με αυτοκίνητα. Κάθε φορά οι γυναίκες συναρωτιούνται γιατί υπάρχουν και γυναίκες δίπλα από αυτά τα περιοδικά. Όταν ρωτάνε στους άντρες γιατί θα διαλέξει αυτό το αυτοκίνητο, μήπως ήταν αυτή η γυναίκα που... Ποια γυναίκα? Δεν την έχω δει καν. Το ωραίο λοιπόν είναι ότι όταν κάνουμε μετρήσεις και κοιτάζουμε με τα μάτια, βλέπετε, και κοιτάζουμε ποια είναι τα spot πάνω στο σημείο που κοιτάζουμε σε μια εικόνα όπου υπάρχει ένα αυτοκίνητο και ένα αμάξι, εντελώς τυχαία δεν βλέπει μόνο το αμάξι. Και εντελώς τυχαία δεν βλέπει μόνο τα μάτια. Άρα αυτή η τεχνική που βασίζεται σε πολύ απλό επίπεδο, αν το βάζετε σε πλαίσιο προπαγάνδας, θα δείτε ότι σας ευχαριστεί, την δέχεστε και θεωρείτε ότι είναι και φυσιολογική. Ο προσδιορισμός. Ο προσδιορισμός λοιπόν θα παίξει το πώς θα ονομάσουμε τα θύματα. Εδώ μπαίνει ή το εθνικό ή το θρησκευτικό ή και τα λοιπά. Δηλαδή μπορεί να είναι υψηλή, μπορεί να είναι κοντή. Αυτή την περίοδο είναι οι Ξανθιές. Εντάξει. Δηλαδή θεωρούμε όλοι, Λίνα, με συγχωρείς, ξέρω ότι έχεις άλλες ιδιότητες, θεωρούμε όλοι ότι είναι πολύ καλό να λέμε ας πούμε ανέκδοτα για τις Ξανθιές. Ωραία. Ελπίζω, όχι υπάρχουν ακόμα αυτό. Αλλά ελπίζω να έχετε καταλάβει ότι έχουμε επιλέξει προπαγανδίστικα τις Ξανθιές, διότι ξέρουμε ότι προτιμούμε τις Ξανθιές. Είναι ένα πρόβλημα αυτό, εντάξει. Λοιπόν, άμα κάνετε με τις κοκκινομάλες θα δείτε ότι θα έχουμε προβλήματα. Γιατί επειδή αποτελούν μια μειονότητα, αμέσως θα υπήρχε ένα αμερικάνικο think tank που θα μας έλεγε ότι είναι απαράδεκτο αυτό που κάνετε γιατί είναι μειονότητα. Εντάξει. Γιατί είναι μερικά think tank που ασχολούνται με τρίχες. Άρα η ιδέα λοιπόν είναι το στίγμα. Τώρα έχετε λοιπόν, προσέξτε πίσω εδώ, και κάθε σήμα έχετε μια ετικέτα εδώ. Εσείς δεν το ξέρετε ακόμα. Και τώρα περνάμε επιτέλους με τον βέβαιο τον γενοκτόνο στην φάση της εκτέλεσης. Ξαφνικά λοιπόν στην εξολόθρευση, που είναι η 7η φάση των 8, βρισκόμαστε όλοι απροετοίμαστοι. Βέβαια γιατί δεν έχουμε καταλάβει ότι υπήρχαν πριν 6. Και για να υπάρχει ανάδραση από τα θύματα και να καταλαβαίνουν ότι αυτά τα τάγματα, αυτή η εξόντωση που γίνεται δεν είναι ακριβώς εξόντωση, στην αρχή μας λένε θα πάτε για δουλειές. Μετά θα πάτε πιο εκεί, μετά θα πάτε πιο εδώ, πιο εδώ, πιο εδώ και στο τέλος λέτε με τι γίνεται. Όταν αρχίζει να καταλαβαίνετε τι γίνεται, είναι ήδη αργά γιατί έχει ξεκινήσει η διαδικασία. Έχετε ποτέ σκεφτεί γιατί η διαδικασία αρχίζει με τους Αρμένιους και τους Ασσύριους και μετά πηγαίνει στους Πόντιους και μετά πηγαίνει στους Μικρασιάτες. Κοιτάξτε το εντελώς ανάποδα. Ας πούμε ότι άρχισε από τους Μικρασιάτες, από τη Σμύρνη. Δεν θα είχαν γίνει οι επόμενες, γιατί θα είχαμε ενημερωθεί όλοι. Στην πραγματικότητα γίνεται από το βάθος του κράτους. Καθαρίζουν από εκεί, δεν φαίνεται πουθενά, σιγά σιγά έρχονται πιο εδώ και όσο έρχονται πιο εδώ προσπαθούμε να μάθουμε κάτι και στο τέλος βλέπετε ότι την τελευταία στιγμή βέβαια όλοι έχετε στη μνήμη σας εικόνες της Σμύρνης να καίγεται. Αλλά πόσοι από εσάς έχουν εικόνες από χωριά να καίγονται? Δηλαδή για να έχετε εικόνες και προσέξτε για τη Σμύρνη έχουμε και βίντεο.
θέλει να πει ότι υπάρχει κάμερα. Άρα δεν είναι κάτι που ξαφνικά έγινε και κανένας δεν το ήξερε. Δίνω ένα παράδειγμα για να ενοχλήσω και τον φίλο μου και να ξέρει ότι εγώ δεν ξεχνώ. Ότι όταν βλέπετε την αποβίβαση της Τουρκίας με τον Αττήλα και το βλέπετε με κάμεραμα της BBC, το πρώτο ερώτημα που πρέπει να κάνετε είναι όχι πώς κατεβαίνει να εξοπλιστές, αλλά πώς βρέθηκε ο δημοσιογράφος πριν με την κάμερα. Το ξέρω, όχι μόνο ήταν γνωστό, αλλά ο Τίλα 2 ήταν γνωστός από το 1960, αλλά αυτά τα ξέρει καλύτερα ο Μάριος, θα τα πούμε σε άλλη διάρκεια. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι μετά φτάνουμε στην 8η φάση, η οποία είναι η άρνηση. Άρα στην πραγματικότητα, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μέσα στις φάσεις της γενοκτονίας είναι μόνο η 7η που είναι η αληθινή εξόντωση και η 8η είναι το σβήσιμο. Γιατί αυτή η τεχνική είναι πολύ απλή, είναι ότι άμα δεν υπάρχει έγκλημα, δεν υπάρχει θύμα. Άμα δεν υπάρχει θύμα, δεν υπάρχει διεκδίκηση. Άρα δεν υπάρχει ένοχος. Και στο τέλος είναι για ποιο πράγμα μιλάτε. Εμείς είμαστε, ξέρετε, διπλωμάτες, όλα πάνε καλά, συμφωνούμε με όλα, αλλά δεν το χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, άμα το κοιτάξουμε, αν θέλετε, και για την γενοκτονία των Ποντίων και για οποιαδήποτε γενοκτονία, υπενθυμίζω ότι αυτό που οργάνωσε εδώ η ΕΠΟΝΑ και ελπίζω να το έκανε συνειδητά, δεν είναι μόνο για την γενοκτονία των Ποντίων. Εντάξει, όπως καταλάβατε, γιατί είναι μερικοί που νομίζουν ότι είναι αποκλειστικά γι' αυτό. Όχι, είναι για να δώσουν ένα παράδειγμα πρακτικό τα παιδιά ότι στο πλαίσιο των επαιτίων μπορούμε να κάνουμε και άλλη δουλειά και να μιλάμε εκεί για τους άλλους. Αυτό λοιπόν που έχει σημασία είναι το εξής. Και θα ρωτήσω τώρα στους έμπειρους. Η αναγνώριση της γενοκτονίας πόσες φάσεις έχει? Δηλαδή, βλέπετε, εγώ σας είπα ότι είναι 8 για την γενοκτονία. Αν το κάνω λοιπόν στο κοινό, γιατί το ξέρουν αλλά δεν απαντούν για να μην σας πούν αμέσως την απάντηση, άμα σας πω εσάς λοιπόν, που είσαστε όλοι υπέρ της αναγνώρισης, και σας πω λοιπόν, ωραία παιδιά, πώς το κάνετε αυτό? Δηλαδή, ποια είναι τα στάδια τα οποία πρέπει να περάσουμε? Θα δείτε ξαφνικά ότι δεν έχετε ιδέα και θα δείτε ότι τελικά λέτε ναι και του λες που πας, δεν ξέρω, θα δω τους άλλους. Που στο τέλος καταλήγουμε να πηγαίνουμε όλοι μαζί, μερικές φορές και ακόμα και μερικοί ειδικοί ρεζιλεύονται από τη γυναίκα τους, γιατί αυτή έχει περάσει από αλλού. Γιατί όλοι έχουν προβλέψει, ξέρουν ακριβώς από πού θα περάσετε σε μια πρεσβεία. Όχι μόνο ξέρουν τη διαδρομή, ξέρουν ακριβώς και το τέλος. Και αναρωτιόμαστε όλοι, μα πώς μας βρήκα και μας σταμάτησαν πριν. Να καταλάβετε λοιπόν πόσο απρόβλεπτοι είμαστε σε αυτή τη διαφοροποίηση. Πρώτα απ' όλα λοιπόν πρέπει να καταλάβουμε πώς πάμε ανάποδα. Ποια είναι μια ανάποδα? Τι σημαίνει λοιπόν διαδικασία διόρθωσης? Υπάρχει ένα έγκλημα. Υπάρχει ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, αυτό δεν μπορεί να το σβήσετε. Το θέμα λοιπόν είναι πρώτον, έχετε να αντιμετωπίσετε τις εξής αντιδράσεις. Και που θα το κάνετε, τι θα αλλάξει? Αυτό λοιπόν είναι αυτό που ονομάζουμε νοητική αδράνεια της μάζας. Δηλαδή σου λέει εφόσον τα θύματα είναι τόσα, τα βάζουμε όλα μαζί, όπως έκανε το Μάριος, και λέμε ωραία. Και τώρα λοιπόν τι κάνουμε? Θα αναστηθούμε, ας πούμε, άμα κάνουμε αυτή τη διαδικασία? Όχι. Αυτό όμως που δεν καταλαβαίνουμε είναι ότι είναι η ίδια διαδικασία που χρησιμοποιούμε αρχικά για οποιοδήποτε έγκλημα, γιατί αλλιώς θα πρέπει να μου πείτε ότι όταν κάποιος έσκοτες αυτόν, δεν είναι ανάγκη να τον βάλει φυλακή αφού αυτός πέθανε. Επειδή θα τον βάλει φυλακή θα ξανάρθει. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε κατά συνέπεια, αν θέλετε, στο νοητικό μας επίπεδο, γιατί να ασχοληθούμε με αυτό. Μετά, όταν περνάει πολύ ο χρόνος, γιατί να ασχοληθούμε με κάτι που είναι παλιό, αφού πέρασε. Εδώ λοιπόν αντιμετωπίζεται αυτό που ονομάζουμε την κοινωνική αδράνεια. Δηλαδή, η κοινωνία το ξεπέρασε, ξεχνώντας το, και ξαφνικά έρχεται εσείς και λέτε, παιδιά, δεν αναγνώρισαν την γενοκτονία. Και λέτε, τι σε νοιάζει, αυτό είναι παλιά. Πόσο παλιά, δεν πειράζει, παλιά είναι. Αυτό όμως που ξεχνάνε είναι ότι έγκλημα κατά της ανθρωπότητας δεν διαγράφεται, δεν παραγράφεται.
Κατά συνέπεια αυτό σημαίνει πρακτικά ότι ο χρόνος είναι μαζί μας. Θα μου πείτε είναι άδικο. Έχετε δίκιο. Είναι άδικο. Ποια είναι? Στην πραγματικότητα, όταν κάνετε μια γενοκτονία ως γενοκτόνος, δεν την κάνετε για να εξοντώσετε έναν λαό. Την κάνετε για να εξοντώσετε τους επόμενους. Γι' αυτό, όταν πιάνετε μια γυναίκα η οποία είναι έγκυος, δεν τη σκοτώνετε μόνο, την ξεκυλιάζετε και σκοτώνετε και το μωρό. Γιατί η ιδέα, αυτό που δεν αντιλαμβανόμαστε, είναι ότι όταν γίνεται μια γενοκτονία και δεν υπάρχουν πια αυτά τα θύματα, τα γενοκτονημένα, είναι ότι δεν μπορούσαν να κάνουν παιδιά. Άρα δεν μπορούσαν να ήταν παππούδες. Αυτό να το μετρήσετε αυτόν τον πληθυσμό, το παράξενο είναι ότι αυτός ο πληθυσμός που δεν γεννήθηκε, δηλαδή που δεν του δώσατε καν το δικαίωμα να πεθάνει, είναι μεγαλύτερος από αυτόν που πέθανε. Αυτός είναι ο πραγματικός στόχος του γενοκτόνου. Είναι να μην υπάρχει ίχνος. Και αν θέλετε να το αποδείξετε, είναι πολύ απλό. Θα πάρετε το αρμενικό παράδειγμα με τα χασκά, δηλαδή τους πέτρινους σταυρούς, που διέλυσαν στο κημητήριο, ενώ εδώ θα μου πείτε, μα τι κάνουν ακριβώς. Δηλαδή πήγαν οι Αζέροι και διέλυσαν όλους τους τάφους, ενώ βέβαια οι Αρμένοι που ήταν μέσα ήταν νεκροί εδώ και αιώνες. Άρα βλέπετε ότι η ιδέα είναι ότι να μην υπάρχει καν ίχνος. Για να μην υπάρχει μέλλον. Μερικές φορές λοιπόν όταν το συνειδητοποιούμε αυτό, καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να μην υπάρχει και παρελθόν. Αλλά πολύ συχνά ο γενοκτόνος καταστρέφει τα κτίρια, τα μνημεία, το πολιτιστικό στοιχείο που αποδεικνύει ότι ήσασταν εδώ πριν από αυτό. Αυτό λοιπόν δεν το κάνει μόνο και μόνο για να εξοντώσει εσάς, είναι για να εξοντώσει τους επόμενους. Αυτό που έχει σημασία όταν κοιτάτε τους επόμενους είναι το εξής. Έχετε μια αντιπαράθεση μεταξύ της μνήμης και της λύθης. Η αλήθεια είναι ακριβώς, και εδώ για να σε βοηθήσω Γιάννη, η αλήθεια είναι η άρνηση της λύθης. Το πούμε τώρα αλλιώς, ακόμα χειρότερο, να το ευχαριστηθείς περισσότερο και να μπορείς να το ξαναχρησιμοποιείς, είναι η απαγόρευση της λύθης. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δηλαδή, άμα σκεφτείς ότι αυτό που προνοεί ο Σωκράτης είναι η απαγόρευση της λύθης, τότε μπορεί και ο Έλληνας να καταλάβει ότι είναι σωκρατικός. Ενώ όταν το παρουσιάζουμε απλώς σαν απαγόρευση, δεν καταλαβαίνουμε πού το πάμε. Εδώ λοιπόν έχετε μια διαφοροποίηση. Ποια είναι η ιδέα? Οι 8 φάσεις του Στάντον που αναλύει μια γενοκτονία είναι το παράγωγο, είναι η λύθη. Αυτό που έχει σημασία είναι να μην θυμάται κανένας ότι έχει γίνει κάτι. Το θυμάστε ότι το χρησιμοποίησε ακόμα και ο Χίτλερ, εντάξει, όταν έλεγε σαν παράδειγμα, ποιος θυμάται τη γενοκτονία των Αρμενίων, για να πει ότι μπορούν να κάνουν τη γενοκτονία των Εβραίων, θα δείτε ότι μετά από μερικά χρόνια ούτε αυτοί θα το θυμούν. Ενώ στην πραγματικότητα, και γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία, οι Αρμένοι, και τον φίλο μου το μιλάει, και προς το παρόν δεν μίλησε ακόμα το μιλάς, είναι απαράδεκτο, οι Αρμένοι, να θυμάστε, εμείς έχουμε την τάση στην Ελλάδα, πάντοτε μεταξύ φίλων, να τους λέμε ότι κάνουν αρμένικη βυζή. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό είναι κακό. Αυτό είναι κακό. Τώρα θα το μετατρέψουμε σήμερα σε καλό. Θα σας πω ότι οι Αρμένοι κάνουν αρμένικη βυζίτα με την ανθρωπότητα. Δηλαδή, έχουν έρθει και δεν ξέρουμε ποτέ πότε θα φύγουν. Και είναι ένα πρόβλημα για τους Τούρκους. Κανονικά σου λένε θα φύγουν, θα τελειώσουν σε κάποιο. Όχι, αυτό είναι ακόμα εδώ. Γι' αυτό λοιπόν, για τους φίλους μου τους Αρμένιους, να σκέφτεστε ότι μας δείχνετε με την αρμένικη βυζίτα ότι όταν ένας λαός είναι μέσα στο πλαίσιο της αξιοπρέπειας και της περηφάνειας, δεν τον πειράζει να καθυστερεί. Γιατί έτσι αγαπάει περισσότερο τους φίλους του και δεν πειράζει που δεν φεύγετε, εγώ σας θέλω μαζί μας. Άρα, ας θυμόμαστε λοιπόν ότι υπάρχει μια διαφοροποίηση. Όταν έχουμε να κάνουμε με ένα κράτος, το οποίο δεν είναι τώρα υπεύθυνο, αλλά συνεχίζει. Αυτό λοιπόν λέγεται γενοκτονία της μνήμης.
Αυτό λοιπόν είναι το διάδοχο κράτος. Αν θέλετε είναι στην ουσία η ένατη αυτής της συμφωνίας, το ένατο επίπεδο, το ένατο στάδιο του στάντων, αν μπορούσαμε να το πούμε έτσι, και γιατί η ιδέα είναι ότι δεν πρέπει μόνο να τους έχουμε εξοντώσει, πρέπει να έχουμε καταφέρει να μην υπάρχουν στη μνήμη. Θα μου πείτε πώς συνδυάζεται αυτό με τη μνήμη και την εξόντωση. Είναι πολύ απλό και το ξέρουν όλοι οι Έλληνες. Όταν έχετε έναν δικό σας που πεθαίνει, αυτό που σας λένε είναι ζωή σε εσάς, να τον θυμάστε. Στην πραγματικότητα ξέρουμε όλοι ότι η μνήμη είναι ένας τρόπος να πάμε λίγο πιο πέρα από τον θάνατο. Δηλαδή τον θυμόμαστε τι έχει κάνει. Άρα, ο επόμενος στόχος, εφόσον έχετε θανατώσει το θύμα, είναι η μνήμη. Τώρα η μνήμη μας αφορά όλους. Είναι μερικοί από εσάς που λένε, εντάξει, εγώ είμαι μαζί σας. Ναι, είσαστε μαζί μας. Σωστά. Και χαίρομαι που είσαστε μαζί μας ακόμα και την Κυριακή. Αυτό δεν είναι ένα εύκολο πράγμα. Και όταν είναι μερικοί από εσάς που το παλεύουν για οικονομικές συνθήκες, και παρόλα αυτά είναι εδώ, κάτι σημαίνει. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι το πρόβλημά μας είναι η γενοκτονία της μνήμης. Κατά συνέπεια, πώς παλεύουμε εναντίον της γενοκτονίας της μνήμης. Αν χρησιμοποιήσουμε στατικά και γραμμικά, παρόλο που δεν μας τα εξήγησε γραμμικά, τις τεχνικές του Μάριο, θα έχουμε μια αντιπαράθεση μεταξύ δύο προπαγανδιστών. Πρέπει να παραμένουμε εμείς πάντοτε στην μευτική. Να μην ξεχνάμε ποτέ ότι και να χρησιμοποιήσουμε εργαλεία του marketing, να μην ξεχνάμε ότι το κάνουμε για να πούμε την αλήθεια. Όταν ο Καμίου γράφει τους δίκαιους και περιγράφει βιογραφικά που υπήρξαν στη Ρωσία 1905, τα λέει, ενώ περιγράφει κάτι που άμα ξέρετε λίγο από την ιστορία της Ρωσίας θα ξέρετε ότι υπήρξε, σας λέει, εγώ έγραψα ένα θεατρικό για να κάνω αυτά τα πρόσωπα πιστευτά. Όταν γράψαμε ένα θεατρικό για τον Σογκομόν Τελεδιάν ήταν ακριβώς το ίδιο. Άμα καταλάβετε τι έκανε ο Σογκομόν Τελεδιάν, έχετε την εντύπωση ότι γίνεται. Είναι φαντασία. Αλλά όταν το γράφετε λοιπόν σε θεατρικό, πρέπει να το κάνετε πιστευτό. Αυτό που έχει λοιπόν σημασία είναι το ότι η ουδετερότητα είναι συνενοχή. Δηλαδή, όταν κάποιος του μιλάτε για την γενοκτονία και λέει «Α, περίμενε, εγώ είμαι ουδέτερος». Πρέπει να θυμάστε την φράση του Elie Wiesel που έλεγε «Αυτός που είναι ουδέτερος μεταξύ του θήτη και του θύματος είναι πάντα με τον θήτη». Γιατί αυτό που αποσκοπεί η γενοκτονία είναι να έχει αδιάφορους, ουδέτερους και με άγνοια. Αυτό είναι ο στόχος. Άρα όταν λέτε ότι εγώ είμαι ουδέτερος, δεν το ξέρω, να το μάθεις. Πώς να το μάθεις, θα μιλήσουμε μετά. Πάρε η βιβλία, μάθει. Εδώ είναι το θέμα με τις αξιόπιστες πηγές. Λοιπόν, η συνενοχή είναι πολύ εύκολη. Τώρα θα σας υπενθυμίσω κάτι. Όσο αφορά την γενοκτονία, υπάρχει μια δυσκολία. Είναι ότι για να είσαι αθώος πρέπει να σε έχουν κατηγορήσει και να έχεις αθώωθεί. Αλλιώς δεν είσαι αθώος, είσαι μόνο άνθρωπος. Οι τρεις λαοί στους οποίους αναφερόμαστε είναι αθώοι. Έχουμε όμως ένα θέμα με την έννοια του ελληνισμού. Ο ελληνισμός δεν είναι αθώος. Ο ελληνισμός είναι ούτε αθώος, ούτε αγνός. Γιατί από την αρχή είχαμε προβλήματα. Ο ελληνισμός ως στόχο έχει τη δικαιοσύνη. Όταν λοιπόν δεν είσαι ούτε αθώος, ούτε αγνός, το μόνο που προσπαθείς να κάνεις είναι να είσαι δίκαιος. Είναι τεράστια σημασία. Οι δίκαιοι κατηγορούνται ενώ δεν ανήκουν στην κατηγορία των θυμάτων. Έχετε λοιπόν μια διαφοροποίηση. Τα θύματα είναι θύματα επειδή υπάρχουν. Οι δίκαιοι γίνονται θύματα επειδή παράγουν ένα έργο. Δηλαδή κανονικά άμα δεν παρήγαν αυτό το έργο, επειδή δεν ανήκουν στην κατηγορία που έχει επιλεχτεί από την στόχευση, δεν μπορούν να είναι θύματα. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι
πρέπει να παλέψουμε εναντίον της ουδετερότητας. Μία ουδετερότητα η οποία εκφράζεται, και θα έρθουμε σιγά σιγά στα δικά μας, είναι η εξής. Εμείς περιμένουμε όλα από το κράτος. Άρα, όταν έχετε ένα κράτος, συνήθως θυμάστε στην Ελλάδα, είναι μάλιστα από τις σπάνιες περιοχές στον κόσμο όπου ακούω συχνά τη λέξη σοβαρό κράτος. Γιατί όπως νιώθουμε ότι δεν είναι, πρέπει να το βάλουμε κιόλας. Ας πούμε στην Κύπρο λένε βιώσιμη λύση, γιατί ξέρουμε ότι άμα είναι η λύση θα είναι βιώσιμη, αλλά το λένε θα είναι και βιώσιμη. Και τους λέω λοιπόν στους φίλους μου τους Κύπρους, όταν ακούτε βιώσιμη λύση, να ξέρετε ότι σίγουρα δεν είναι λύση. Όταν ακούτε λοιπόν στην Ελλάδα ότι είναι ένα σοβαρό κράτος, ξέρετε ότι θα πούν μια κριτική. Οι Έλληνες δεν είναι των αρχών. Είναι ένα πρόβλημα και για την αστυνομία και για το στρατό, είναι των αξιών. Κατά συνέπεια δεν πιστεύουν καθόλου στο κράτος. Άρα για όσους τους απασχολεί αυτό το πρόβλημα, να θυμάστε ότι οι Έλληνες δεν είχαν ποτέ κράτος, δεν έχουν κράτος και ούτε θα έχουν. Εντάξει, άρα δεν πρέπει να σας προβληματίζει. Εντάξει, άρα όλοι αυτοί που λένε θα πρέπει να αλλάξουμε τα πράγματα, θα κάνουμε νέα κυβέρνηση και θα κάνουμε νεκυλιό κράτος, επειδή εμείς ξέρουμε ότι ακριβώς θα τους γράψουμε ακριβώς όπως τους προηγούμενους και τους επόμενους, αφήστε το. Αυτό που έχει σημασία λοιπόν είναι αναμονάδα τι μπορούμε να κάνουμε ο καθένας. Και τώρα έχουμε λοιπόν στο πλαίσιό μας είναι το εξής. Κλείνω αυτό για να είμαστε στο μάτι. Χρησιμοποιώ την τεχνική του Μάριο, άρα είπα τη λέξη κλείνω, αλλά μην ανησυχείτε, δεν τελειώνω. Γιατί είναι όπως στο θέατρο υπάρχουν πράξεις και μετά ξανανοίγει. Άρα εδώ κανονικά ο Μάριος θα σας πει, για τελευταίο παράδειγμα και μας δίνει 3. Είναι λόγω του 30. Θα κάνω λοιπόν σαν το φίλο μου. Θέλω να σας πω το εξής. Ξέρετε όλοι ότι έχουμε στην Ελλάδα αναγνωρίσει την γενοκτονία των Ποντίων το 1994, των Αρμενίων το 1996 και θυμάστε, έχουν βάλει τα ρούχα για να θυμάστε σε ποια σειρά τα έχουμε κανονίσει. Και θα σας μπερδέψω τώρα, το δείτε. Στην πραγματικότητα η σειρά δεν αντιπροσωπεύεται από τα ρούχα τους, αντιπροσωπεύεται από το βάρος τους. Προσέξτε όμως, όχι το βάρος αυτό, το βάρος των ψηφοφόρων. Αυτός εδώ είναι πολύ βαρύς. Αυτός είναι λίγο ελαφρύς και αυτός είναι η μύγα. Τώρα να σας πω ότι έχουν αναγνωριστεί με τον πολύ βαρύ, λίγο ελαφρύ και καθόλου η μύγα, καταλαβαίνετε γιατί έχει γίνει. Αυτό βέβαια, προσέξτε, στην Ελλάδα δεν σχετίζεται καθόλου με την πολιτική. Εντάξει, αποκλείεται να το έχουν γίνει από συμφέρον. Αλλά θέλω να σας πω το εξής. Στην πραγματικότητα ξέρουμε ότι θα είναι πολιτική η πράξη της αναγνώρισης. Κατά συνέπεια, επειδή ξέρουμε ότι θα λειτουργήσουν με το συμφέρον, είναι πολύ απλό, πρέπει να έχουμε μια στρατηγική η οποία θα παρουσιάσει συμφέρον. Η στρατηγική είναι εξής. Είναι όλοι οι άνθρωποι, αλλά αποτελούν μια τριάδα. Αν στην Ελλάδα έχουμε αναγνωρίσει μόνο 2 από τους 3, έχουμε ένα πρόβλημα αξιοπιστίας, γιατί μόλις θα κατηγορήσουμε κάποιον, θα μας πει, μα εσείς οι ίδιοι δεν έχετε αναγνωρίσει τον τρίτο. Για ποια τριάδα μας λέτε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι έχουμε σχέση με την τριάδα. Αυτό που πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε είναι το εξής. Δεν υπάρχει κανένας κρατικός φορέας που θα αναγνωρίσει μόνο στο οτιδήποτε. Με τίποτα. Άμα δεν έχει όφελος. Αν έχει όφελος, όπως σου είπε ο φίλος σου, και άμα το βάλεις εκεί που πρέπει το όφελος, μερικές φορές δεν είναι αναγκαστικά στη τσέπη. Αυτό που έχει σημασία λοιπόν είναι να παράγουμε ένα κόστος. Προς το παρόν, επειδή οι περισσότεροι Έλληνες δεν ξέρουν καν τι είναι ασύριοι, δεν μπορεί να έχει πολιτικό κόστος ο πολιτικός ότι δεν έχει αναγνωρίσει την γενοκτονία των ασύριων. Όταν σιγά σιγά υπάρχουν αυτοί εδώ οι Έλληνες και καταλαβαίνουν σιγά σιγά ότι αυτό πάει με τριάδα, καταλαβαίνουμε το εξής. Αν πραγματικά μας πίστεψες και μας αναγνώρισες, αν μας πίστεψες και μας αναγνώρισες, πρέπει να μας πιστέψεις ότι είμαστε 3. Γιατί δεν μπορούμε να πάμε πιο πέρα. Και θα μου πείτε τώρα πώς γίνεται. Είναι πολύ απλό. Είναι πάλι το θέμα των ψηφοφόρων. Οι ψηφοφόροι πού εμφανίζονται? Στους συλλόγους. Αυτό λοιπόν που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι το θέμα της γενοκτονίας, αντί να λέμε συνεχώς παθητικά πρέπει κάποιος να μας αναγνωρίσει. Θα ήταν πολύ καλό να μας αναγνωρίσει ποιος. Μα
Ελπίζω να αστείευεστε, γιατί ξέρετε πολύ καλά, το είπαν εδώ, η αναγνώριση από τη Σουηδία έγινε με ψηφοφορία 131-130. Προσέξτε όμως, στο τέλος είναι 0-1. Δηλαδή ή έχουν αναγνωρίσει ή δεν έχουν αναγνωρίσει. Μετά δεν μας ενδιαφέρει αν ήταν 131 ή 140. Εδώ είναι ακριβώς το ίδιο. Τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι ένας τρόπος για να εξηγήσουμε στο πολιτικό πλαίσιο ότι είναι πολύ σημαντικό είναι να παράγουμε πολιτικό κόστος. Ένας τρόπος για να παράγεται πολιτικό κόστος, και το χρησιμοποίησαν και οι Αρμένοι και οι Πόντοι, είναι αρχίζουμε με τους συλλόγους. Αντί να έρθουν αυτοί οι τρεις που θα μπορούσαν να ήταν απλώς οι φίλοι μου, ο καθένας είναι πρόεδρος. Αντιπροσωπεύει μία μάζα. Όταν είναι και οι τρεις μαζί, αντιπροσωπεύουν άλλη μάζα. Άλλος ψηφοφόρος. Αυτό που θέλω να πω λοιπόν είναι ότι οι σύλλογοι που είναι εδώ, σας είχα προειδοποιήσει. Μην πείτε τώρα ξαφνικά ότι θέλετε να πάτε για ένα τσιγάρο δρόμο για τη Λορέτα. Οι σύλλογοι που είναι εδώ, που λένε συνεχώς ότι ο κρατικός φορέας. Για σηκώστε λίγο το χέρι για να μπορώ να σας το πω πιο εύκολο. Δεν σηκώνετε τώρα το χέρι. Στην αρχή θέλετε τα ονόματά σας, αλλά μετά δεν το σηκώνετε. Ωραία. Λοιπόν, οι σύλλογοι που είναι εδώ, είσαστε ο καθένας από ένα χώρο. Εντάξει. Δεν εννοώ πολιτικό, εννοώ γραμμάτα, κοστούμι, πουκάμισο. Έχετε κάνει εσείς τη δουλειά σας? Έχετε αναγνωρίσει τους άλλους? Έχετε δείξει στον πολιτικό χώρο ότι είναι απαράδεκτο αυτό που κάνετε εσείς το έχετε κάνει ήδη? Προς το παρόν έχουμε πετύχει 3 αναγνωρίσεις από συλλόγους για την γενοτονία των ασυρίων στην Ελλάδα. Είναι η ΕΠΟΝΑ, είναι ο Σύλλογος των Εκπαιδευτικών Ποντίων, είναι εδώ ο Αντώνης ο Παυλίδης. Σε κάποια φάση μιλούσαμε με τον Αντώνη τον Παυλίδη. Αντώνη, δεν είσαι σοκρατικός, γιατί όταν έπαιζαν με τον Αριστοφάνη θέατρο και του έκαναν κριτική, ο Σοκράτης σηκωνόταν. Το έλεγε εγώ είμαι. Εσένα μιλούσαν και λέγανε καλά λόγια για εσένα και δεν σηκώθηκε, δεν ήξεραν οι άνθρωποι της εδώ. Λοιπόν, για σηκώ λίγο, Αντώνη. Αντώνη, δεν σου είπα να αγώνα επίσης, σου είπα να σηκωθείς. Ο Αντώνης, να ξέρετε ότι είναι και ένας από τους υπεύθυνους, για να μην πω και μετά μου πει ότι είναι ο πιο ταπεινός του κόσμου, από τους υπεύθυνους που έγραψαν και τις 47 σελίδες που αφορούν τον ελληνισμό του Πόντου. Και είναι. Μπορώ να το πω αυτό, Αντώνη. Να το κρατήσω μυστικό, να μην το πω. Ό,τι θέλει. Ωραία, αφού είναι ό,τι θέλω, γιατί δεν σηκώνεσαι γρήγορα. Τέλος πάντων. Αυτό που έχει σημασία είναι πολύ απλό, είναι ότι λοιπόν ο σύλλογος του Αντώνη αναγνώρισε και μετά όταν το είπαμε, γιατί ήμουν καλεσμένος και σε μια επέτειο στην Κύπρο, έκανε ακριβώς το ίδιο, επειδή είδε αυτά τα 2 παραδείγματα. Και να ξέρετε κάτι που μερικοί από εσάς δεν το ξέρουν, ακόμα και αυτοί που ήδη έχουν κάνει αυτό. Είναι ότι εμείς στέλνουμε συνεχώς σε όλους όλα αυτά που έχουμε. Ήδη μερικοί βουλευτές τα ξαναχρησιμοποίησαν αυτά που έχετε κάνει για να τα στείλουν στο Υπουργείο Παιδείας, στο ΙΠΕΞ, για να ρωτήσουν ποια είναι η άποψή σας και στη Βουλή. Και είναι πολύ ωραίο να δείτε, την έχω Αντώνη, να δεις, είναι πολύ ωραίο να δεις την απάντηση που προσπαθούν να πούν, μα εμείς έχουμε αναγνωρίσει την γενοτονία και ξαφνικά καταλαβαίνεις ότι δεν έχουν ιδέα για το ποιοι είναι οι Ασσύριοι. Αυτό λοιπόν που έχει μεγάλη σημασία, τώρα μιλάω ειδικά όχι στους Ασσύριους, αλλά σε όλους τους άλλους συλλόγους που είναι εδώ, που είναι Πόντιοι και Αρμένοι, σας είχα προειδοποιήσει. Θα μας υποσχεθείτε εδώ ότι θα την αναγνωρίσετε την γενοτονία των Ασσυρίων ή θα μας πείτε ότι θα το σκεφτούμε? Λοιπόν, άρα να θυμάστε ότι η μικρή εδώ έχει τα ονόματά σας. Και θέλω να σας πω, χαριτολογώντας, ότι είναι μία πράξη ανθρώπινης αξιοπρέπειας, την οποία μπορεί να μην την είχατε σκεφτεί πριν, γιατί δεν το ξέρετε όλο το πλαίσιο, δεν μας πειράζει. Θυμάμαι ακριβώς όταν ήμασταν με τους Αρμένιους και μιλούσαμε αυτό το θέμα, ήταν μερικοί, θυμάστε Νταβίδ, που είπαν, μα εμείς πριν μερικά χρόνια δεν ξέραμε καν ότι υπάρχουν οι Ασσύριοι, σαν λέξη. Αλλά να αναγνωρίσεις ποιον. Λέω λοιπόν, αν θέλετε, για να τελειώσω επιτέλους,
ότι θα ήταν καλό και το κάνουμε αυτό. Έχουμε κάνει ένα blog που λέγεται Humanitas και Tempus, το οποίο είναι όλες οι αναφορές για τις γενοκτονίες. Πάνω σε αυτό το blog, κάθε φορά που έχουμε μία νέα απόφαση από έναν σύλλογο, το βάζουμε. Και το στέλνουμε σε όλους τους άλλους και σιγά σιγά βλέπουμε. Αυτό που θα ήθελα από εσάς είναι μην μου πείτε ότι περιμένετε τίποτα από τον κρατικό φορέα. Πρέπει, άμα μαζευτείτε πολύ, τότε θα καταλάβετε ότι ξαφνικά, εντελώς αυθόρμητα, θα υπάρχει ένας πολιτικός που θα πει είναι απαράδεκτο που δεν έχουμε αναγνωρίσει την γενοκτονία των Ασσυρίων και πρέπει να το κάνουμε και τώρα απαιτώ, κάνουν έτσι συνήθως, και τώρα απαιτώ από τη Βουλή να γίνει. Βέβαια είναι μόνος του προσωπαρών και είναι ο Κούκος. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι όταν βρεθούν 2-3 να ξανασηκωθούν και να γίνει ερώτηση και να γίνει επερώτηση, τότε θα δείτε ότι σε κάποια φάση θα φτάσουμε, λόγω των φάσεων, στην επίσημη αναγνώριση της γενοκτονίας των Ασσυρίων και θα είναι ένα πολύ ωραίο παράδειγμα, γιατί άλλο να αναγνωρίζεις τη γενοκτονία ενός λαού όταν δεν ξέρεις τι είναι η γενοκτονία και άλλο να αναγνωρίζεις τη γενοκτονία ενός άλλου λαού όταν ξέρεις ακριβώς τι είναι η γενοκτονία. Σας ευχαριστώ πολύ.